καλησπέρα. Καλώς ήρθες στις συνεντεύξεις του Βαφίρα, μέσα από τις οποίες μας δίνεται η ευκαιρία να γνωρίσουμε όλους εσάς τους παίχτες της ομάδας καλύτερα. Καλησπέρα και από εμένα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την ευκαιρία που μου δίνετε να κάνω αυτή τη συνέντευξη, να με γνωρίσετε καλύτερα και όσο μπορούμε να γνωριστούμε όλοι οι παίχτες μεταξύ μας ακόμα περισσότερο. Πώς ξεκίνησες να ασχολείσαι με τον μπάσκετ? Πώς ξεκίνησα? Πάνε πάρα πολλά χρόνια. Τουλάχιστον 15 χρόνια που έπιασα πρώτη φορά μπάλα μπάσκετ. Ήταν όταν χτίστηκε αυτό εδώ το στολίδι, το γήπεδο, και αποφάσισα, όπως τότε ήταν όλοι της ηλικίας μου, που έπρεπε να ξεκινήσουν κάτι διαφορετικό, ήρθα να δοκιμάσω το μπάσκετ. Και από τότε κόλλησα με αυτό το άθλημα. Μου άρεσε να το βλέπω από μικρός, οπότε θεωρώ ότι ήταν πολύ καλή επιλογή. Τι σου προσφέρει το μπάσκετ στην καθημερινή σου ζωή? Το μπάσκετ στην καθημερινή μου ζωή μου προσφέρει πάρα πολλά. Αρχικά, με τις τόσες υποχρεώσεις που έχουμε εκτός του μπάσκετ, εκτός του αθλητισμού, σου προσφέρει ηρεμία. Θεωρώ ότι κάθε φορά που τελειώνει μια ημέρα και έχουμε κάνει την προπόνηση και έχει πάει καλά, πηγαίνω στο σπίτι και έχω ηρεμήσει. Μου έχουν φύγει δηλαδή όλο το άγχος και η πίεση που μπορεί να έχω από τη δουλειά μου, από οτιδήποτε ασχολούμαι έξω από το μπάσκετ. Πώς είναι να αγωνίζεσαι με τη φανέλα του Βαφίρα? Κάτι πάρα πολύ ιδιαίτερο για εμένα, επειδή από πολύ μικρή ηλικία παίζω μόνο με αυτή τη φανέλα, και είναι κάτι το οποίο μου αρέσει πάρα πολύ και θα ήθελα να το κάνω για ακόμα πάρα πολλά χρόνια. Όσο αντέξω, όσο μπορέσω δηλαδή, θα ήθελα να παίζω με τη φανέλα του Βαφίρα. Ποιες είναι οι μακροπρόθεσμες και οι βραχυπρόθεσμες προσδοκίες σου για εσένα ως παίχτη, αλλά και για την ομάδα? Αρχικά θα ξεκινήσω με τα βραχυπρόθεσμα. Θέλω αυτήν η χρονιά να δώσω τον καλύτερο μου εαυτό, να βρω πάλι τον εαυτό μου μπασκετικά και να προσπαθήσω να βοηθήσω την ομάδα έτσι ώστε να έχουμε μια πάρα πολύ καλή σεζόν. Τώρα, για οι μακροχρόνιοι στόχοι μου είναι να μείνω όσα περισσότερα χρόνια μπορώ στην ομάδα, να βοηθήσω την ομάδα και μαζί με την προπόνηση να γίνω καλύτερος. Όσον αφορά την ομάδα τώρα, οι στόχοι μας είναι να παρουσιαστούμε, να κάνουμε μια καλύτερη χρονιά σε σχέση με πέρυσι και σε λίγα χρόνια, σε 2-3 χρόνια, να διεκδικούμε ακόμα και την άνοδο, να έχουμε μια πάρα πολύ καλή πορεία. Ποιος είναι ο ρόλος σου μέσα στο γήπεδο? Ο ρόλος μου μέσα στο γήπεδο θεωρώ ότι είναι ένας rhythm changer, δηλαδή να μπαίνω στο γήπεδο και να αλλάζω το ρυθμό του αγώνα, να βοηθήσω, να δώσω ενέργεια, δύναμη και θεωρώ ότι στην άμυνα είμαι πάρα πολύ καλός, οπότε βοηθάω την ομάδα. Πώς θα χαρακτήριζες το project που ξεκίνησε πέρσι στο Βαφίρα, να στελεχωθεί η ομάδα των ανδρών με παιδιά που έχουν αγωνιστεί και έχουν μάθει το μπάσκετ στην ακαδημία της ομάδας? Είναι κάτι πάρα πολύ ωραίο. Η ομάδα να στελεχώνεται από παίχτες οι οποίοι έχουν μάθει το μπάσκετ εδώ πέρα στην ομάδα και από την πρώτη στιγμή που μου ανέφεραν οι συμπαίχτες μου ότι πάμε να ξεκινήσουμε αυτό το project μαζί με τον coach, ήμουνα απευθείας, δεν το σκέφτηκα καν, δηλαδή είπα απευθείας το ναι. Θα έρθω κι εγώ, θα βοηθήσω και θα προσπαθήσω να βρω τον παλιό καλό μου εαυτό. Περιέγραψε μου τα συναισθήματά σου και πώς ένιωσες όταν ξαναπάτησες παρκέ μετά από τόσα χρόνια, στην πρώτη προπόνηση και στον πρώτο αγώνα. Στην πρώτη προπόνηση δεν έβγαινε καθόλου. Δεν είχα αντοχές καθόλου, δεν είχα δυνάμεις καθόλου, παρόλο που έκανα και γυμναστήριο. Δεν θεωρούσα ότι θα μου είναι τόσο δύσκολο. Και στον αγώνα, τον πρώτο αγώνα δηλαδή, μετά από τόσο καιρό να μπεις πάλι στο κλίμα της ομάδας, στους αγώνες, στην πίεση του αγώνα. Ήταν πάρα πολύ δύσκολο, ωστόσο ήταν κάτι που μου έλειπε πάρα πολύ όλα τα χρόνια. Έχεις κάποιο μπασκετικό πρότυπο, κάποιον παίχτη που θαυμάζεις? Σίγουρα κάθε παίχτης που παίζει μπάσκετ έχει ένα πρότυπο από μικρή ηλικία. Εγώ θεωρώ ένας παίχτης ο οποίος με έχει στιγματίσει και εκτιμώ απεριόριστα είναι ο Κώστας ο Παπα-Νικολάου. Παίζει στην αγαπημένη μου ομάδα, παίζουμε στην ίδια θέση. Είναι ένας άνθρωπος ο οποίος έχει επιτύχει πάρα πολλά στην καριέρα του
Είναι ταπεινός, δεν έχει δημιουργήσει προβλήματα και θα ήθελα π.χ. να είμαι σαν αυτόν. Με ποιον προπονητή του NBA της EuroLeague θα ήθελες να συνεργαστείς? Θεωρώ ένας προπονητής ο οποίος θα ήθελα να συνεργαστώ, επειδή βλέπω πολύ EuroLeague, είναι ο Ζέλικο Ομπράντοβιτς. Είναι ένας προπονητής ο οποίος έχει καταφέρει να πάρει πάρα πολλές Ευρωλίγκες, πάρα πολλά τρόπαια, στην καριέρα του και τον εκτιμάνε όλοι. Όλοι οι παίχτες που έχουν παίξει μπάσκετ. Έχεις κάποιο τελετουργικό που ακολουθείς πριν τους αγώνες? Η αλήθεια είναι ότι έχω ένα τελετουργικό. Θα κάνω μισή ώρα γυμναστική στο σπίτι πριν έρθω στην προθέρμανση για τον αγώνα. Γούρια έχεις? Όχι, δεν θεωρώ ότι έχω γούρια. Πιστεύω περισσότερο στη δουλειά και στο γήπεδο παρά στο να κάνω κάτι πριν τον αγώνα για να μπορέσει να με βοηθήσει, να με υποφελήσει. Υπάρχει κάποια συμβουλή που σου έχουν δώσει γενικότερα, όχι υποχρεωτικά μπασκετική, και την ακολουθείς ευλαβικά μέχρι και σήμερα? Σίγουρα μου έχουν δώσει κάποια συμβουλή στο να είμαι ο εαυτός μου και να μην δημιουργώ προβλήματα στους ανθρώπους τους οποίους συναναστρέφομαι, να είμαι η καλύτερη εκδοχή του εαυτού μου. Ποιο είναι το μήνυμα που έχεις να στείλεις προς τους φίλους του Βαφίρα για την σεζόν που ξεκινάει σε λίγο? Ετοιμάζουμε κάτι πάρα πολύ όμορφο. Τους στέλνουμε εδώ να μας τιμήσουν και να μας απολαύσουν. Φάνο, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσουν εδώ μαζί μας και έδωσες την ευκαιρία τόσο σε εμάς όσο και στους φίλους του Βαφίρα να σε γνωρίσουν καλύτερα. Και εγώ ευχαριστώ για την ευκαιρία που μου δόθηκε να κάνω την πρώτη μου συνέντευξη ως παίχτης μπάσκετ. Εύχομαι να έχουμε μια πάρα πολύ καλή σεζόν, χωρίς τραυματισμούς και θα το απολαύσουμε. Εσείς κάντε like, follow, subscribe ή ό,τι χρειάζεται στις σελίδες των κοινωνικών δικτύων του Βαφίρα για να δείτε ακόμα περισσότερες συνεντεύξεις και όχι μόνο.